Αμερική, στην Elite League. Κάποια η οποία παίζει μπροστά στους κλάδους της. Έχουμε και μερικά ωραία συστήματα από τους νεαρούς μπασκετικές. Ο Τσιλούλης στα στοχή. Στο +21. Και στην εκπνοή. Γκούντς. Βγαίνει ο Στόουν πάνω του. Τελειώνει ο χρόνος, ο Γκούντς βάζει ένα μεγάλο. Γκούντς με Τσιακμά. Ο Γκούντς. Για 3 ο Γκούντς. Ωραίο καλάθι. Ο Γκούντς έχει 5 πόντους μέχρι τώρα και 2-7. Καπερίδη και Καρά οι παίκτες της Ελευθερούπολης. Καλάθι. Ο πολύ καλός Μπράιαν στην τρίτη περίοδο. Γκούντς. Ο Γκούντς προσποίηση 1-2. Και έτσι βλέπουμε μέχρι στιγμής ένα αρκετά υψηλό σκορ. Γκούντς. Αποφύγει το Δέλγα, πάει μέχρι μέσα και θα ευστοχίσει το lay-up για τον Γκούντς. Ωραία στον Καψαλό. Τόρος με τον Τζόνσον. Γκούντς. Ο Γκούντς με την μπάλα. Εκεί μπροστά στον Γαρέζο. Και να το καλάθι. Ο Καψαλός στο Γκούντς. Ο Γκούντς με τον Τζουμάνι δεν έχει βρει το ρυθμό του Γκούντς, αλλά θα πάρει πολλές προσπάθειες. Είναι σίγουρο να μία από αυτές και είναι ο πρώτος σκορ του αγώνα μέχρι τώρα. Εδώ βλέπουμε τον Χόλαντ. Η άμυνα όλη επάνω στο Χόλαντ, αλλά αυτός δεν καταλαβαίνει. Σχηματάρι 41-49. Τσέλος, Γκούντς. Πολύ γρήγορα, πολύ ωραία προσπάθεια από τον Γκούντς. Με τον Κωνσταντινίδη. Πολύ δύσκολη προσπάθεια από τον Κόλαν Γκούντς. Μπροστά σε δύο παίκτες, κατά πολύ ψωτερούς του. Πέτυχε το καλάθι, 66-58. Τσέλος. Γκούντς. Έξω η μπάλα στον Καμάρα, στη γωνία ο Γκούντς για 3. Έξτοχος! Γκούντς. Ο Τσιλούλης εκεί με τον Καρά. Και πάλι Γκούντς. Είχε σιγής. 3 λεπτά για την πρώτη περίοδο, η Ελευθερούπολη μπροστά με 15-10. Ο Γκούντς, κοιτάξτε τι κάνει. Πολύ ωραία. Δεν μπορεί να βάλει την μπάλα στο καλάθι ο Άσπερος. Παρατηρείται μια φλογιστή αντιθέσει με την Ελευθερούπολη που ό,τι πηγαίνει στο καλάθι του Άσπερου γράφει. Σαν να μην μπήκε στα 3 πρώτα λεπτά η Ελευθερούπολη στο παιχνίδι, στην τρίτη περίοδο. Κόλαν. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο. Καψαλός, Γκούντς. Ωραία στον Καψαλό, ωραίο καλάθι. Μπέλη και Μπερίκ Ζαν Λουί, δηλαδή κατά τα 4-5 η πρώτη πεντάδα ξεκινά για την φιλοξενούμενη ομάδα. Σταύρος Χίζας. 68. Μόνο στο Καμάρα. 11 όλα. Ωραίο παιχνίδι, γρήγορο παιχνίδι και από τις δύο ομάδες. Ο Γκούντς πάει μόνος του. Ο οποίος όμως θα αστοχίσει. Μάγια το rebound, το οποίο το παίρνει ο Καράς. Μαστόρος. Γκούντς. Εκτελεί μετά το screen, αυτή τη φορά εύστοχα. Σίγουρα για να σκοράρει ο Γκούντς με τον Μπράιαν. Και τώρα σκοράρει. Μένει μπροστά στον Μπερίκ Ζαν Λουί, δύσκολη πάσα φτάνει στα χέρια του Γκούντς. Πολύ καλή άμυνα. Ξανά τέλος της επίθεσης, ο Αμερικανός θα παίξει στον κολόν. Θα σκοράρει, πρώτο καλάθι για τον... Εδώ. Μπάλα πήγε στον Καμάρα. Με Ιωαννίδη θα παίξει ο Γκούντς, πάει μόνος του με όλους. Η Πίγκη.
Μένει το 47-46, ο Woods πάει μόνος του. Θα επαναφέρει, το κάνει τώρα για τον Καψαλό. Και Καμπερίδης και Woods. Πάει στο drive ο Woods με ταμπλό σκοράρι. Λευκάδα. Παπάγου, Βίκος Ιωαννίνων, Κόρυβος, Αμαλιάδας, Πρωτέας, Βούλας, Χάν, Μεγαρίδα, Έσπερος, Ελευθερό. Το φάλα από τον Τσέλο. Για 3 ελεύθερες βολές. Είναι 63, το δεύτερο φάλ του Τσέλου. Στην απόφαση παίξει αρκετά διεκδικητικός, 16 πόντους μέσο όρο. Τώρα με το Holland, Κομιανίτης να του κλείσει το δρόμο, το οποίο μέχρι μέσα με drive. Θέλει εδώ μια καλή άμυνα. Λευτερούπολη, ψάχνει πιο πολύ το Holland. Τον ακολουθεί το νούμερο 12 ο Μαρακουδάκης, νέο τρίποντο από το Holland.